Μερικούς τους είδα στο καφέ. Discuți televiziunul la café. Λοιπόν, τους υπολείπους τους καλωσορίζω και εύχομαι να είναι λιγάκι επικοδομητική αυτή η συνάντησή μας, που σημαίνει να γίνουν ερωτήσεις και να τεθούν τα ζητήματα που μας προβληματίζουν όλα. Αλλά antes noastră, Logep e nevină de la asta adunare și de apoi vrem să avem și înseamnă și rolul economisit și toți poate să zică întrebare de lucruri de aici să zburăm la zonă. Εξάλλου εμείς οι Έλληνες ανακαλύψαμε το διάλογο. Εμείς οι Έλληνες ανακαλύψαμε το διάλογο εξάλλου. Și gine că noi de Alava găsim aici lucruri mai înainte de Alanță. Πριν μιλήσω εγώ, θα σας διαβάσω του κυρίου Αναστασίου Στάμου, που δεν μπορούσε να παρευρεθεί. Ο κύριος Στάμος είναι μηχανολόγος, μηχανικός και εκπαιδευτικός και εξ όσων γνωρίζω εγώ ήταν και συνεργάτης στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Λοιπόν, θα σας διαβάσω ένα πόνημα που έκανε για την δικιά μας συνάντηση με τίτλο «Το Α και το Β, η θάλασσα και το λιμάνι, το Σούρουπο και η Εσπέρα». Θα δούμε τι θα μας πει. Λέει, ναι, θα το διαβάσουμε. Το Σούρουπο και η Εσπέρα. Δηλαδή, από ό,τι τώρα μου υποδεικνύει ο Αριστέας, επειδή το είχε πάνω επάνω πρώτο, το Σούρουπο και η Εσπέρα σουρούπωσε και στο ιδίωμα σούρουπε. Αυτό το κάνουν όλοι, και οι παλιοί και οι Άγγλοι, ας πούμε, δεν λένε Westminster που γράφεται, λένε Westminster. Δεν λένε Gloucester Road, λένε Gloucester Road. Έτσι, πολλά, η γλώσσα παρασύρεται και χάνει και... Λοιπόν. Este un carte de domnul Stamu, și nu se află azi o azi, mare petrecută este carte să se revăsească o altă dinainte de voi azi. Ερευνώντας τη σημασία, την ετυμολογία και την προέλευση διαφόρων ελληνικών λέξεων σε θεωρούμενα ως σπουδαία πολυσέλιδα συγγραφικά έργα και σε αναγνωρισμένα ως έγκυρα λεξικά, συναντώ ενίοτε προκλητικές λεξικογραφικές ερμηνείες, ενώ τυχαίνει να βρίσκω μέσα σε συγγράμματα άλλων ερευνητών, χωρίς περιспούδα στις ακαδημαϊκές περγαμηνές, γλωσσολογικές προσεγγίσεις που εναρμονίζονται με το μορφωτικό γνωστικό μου υπόβαθρο. Πρέπει να ερευνούμε και να αντικρούουμε ανιστόρητες και ανελλήνιστες βαρβαρικές συγγραφικές αμαρτίες που μεταδίδουν βαρισίμαντες λεξιλογικές και ιστορικές αναλήθειες, αναπαράγοντας κατεστημένες αντιλήψεις εις βάρος της επιστημονικής αλήθειας και της ιστορικής συνείδησης του Έλληνος ανθρώπου. Λέω, να σας λέω το μήνυμα... Ναι, εγώ να πω ένα γενικό, έτσι εγώ το κατάλαβα. Να σας λέω το μήνυμα, για να το λέτε όταν θα φτάσουμε... Εδώ το καταλάβατε, έτσι δεν είναι? Ναι, γενικώς. Λέει απλά ότι υπάρχουν αμαρτήματα ερευνητικά, γιατί δεν υπάρχει πάντα η πρόθεση του ερευνητή, αλλά εκείνο που έχει σημασία είναι ότι πάντα πρέπει να ερευνούμε, όλοι πρέπει να ερευνούμε πάντα, και πρέπει, να αντικρούουμε ανιστόρητες και ανελλήνιστες βαρβαρικές λεξικογραφικές αμαρτίες που μεταδίδουν βαρισίμαντες λεξιλογικές αλήθειες, δηλαδή πάνε και προσπαθούν να μας εντυπωσιάσουν με βαρύγδουπες, θα λέγαμε εμείς, λέξεις, ενώ στην ουσία λένε δεν είναι αληθή. Και αυτό θέλουν εις βάρος, πάνε να πει δηλαδή ότι θέλουν να αλλοιώσουν τόσο την επιστημονική αλήθεια, όσο και την ιστορική συνείδηση του Έλληνος ανθρώπου. Αυτά έχουν σημασία.
Λοιπόν, sunt grăbsite multe lucruri cu limba, γενικά, în general, cu Ελλάδα, τη ιστορία a limbilor și τη istoria a kratului, a statului, de multe soi de lucruri, ma sunt și alte ce sunt grăbsite și alții prede sibă lucruri alepti, ca este și ca nu este, sunt grăbsite și de acele ce nu sunt acrivos de acele ce ar origine de știință și sunt sibă reale, dar sunt de acele ce sunt fapte false și nu spun așa ce este din alicia, de arichia. Aici este ideea. Și sunt și profesori ce sunt aici, de zic. Έχει γίνει πεποίθηση στην πλειονότητα όσων μελετούμε ελληνικά αρχαία κείμενα ότι οι Έλληνες βιώνουμε επί γης δεκάδες χιλιάδες χρόνια με καταγεγραμμένα ιστορικά ή θεωρούμενα από κάποιους προϊστορικά γεγονότα και ονόματα προσωπικότητων και έχουμε ονοματοδοτήσει κάθε τόπο, πάνοι, φυτώντες, εάν, είναι αρχαία αυτά, γιατί τα λέγανε από τότε, ότι έχουμε φυτώντες, βρισκόμενοι σε κάθε τόπο, τον ονοματίζαμε και του δίναμε πάνω στη γη, πάνω στη γη. Ορμόμενοι εξ Αιγιείδος, δηλαδή πριν το σπάσιμο των Υπήρων, όταν ήταν, καταλαβαίνετε, ενωμένα. Γεωλογικά. Ναι. Ορμόμενοι εξ Αιγιείδος και εξακτηνούμενοι εις ολόκληρον την εμφύλιο. Αυτά σήμερα είναι αποδεδειγμένα. Εγώ μπορώ να σας πω και μπορείτε να τα ψάξετε και στο Google μετά όμως, όταν τελειώσουμε. Ναι. Θέλετε να τους πείτε. Ναι. Έχει γίνει πεποίθηση όσων μελετούν ελληνικά ότι είναι πολλές δεκάδες χιλιάδες χρόνια η ζωή των Ελλήνων. Cum diciamo, multe de zațini ideii imanente, zați, cum se dicem pe armenește τώρα, fapt este un fenomen, este un fapt ce bana a omului tu Ελλάδα este recunoscută când este locul eu se împlântă bana a omului și nu tora, ma de maninte, de când maninte, cum sunt tora Ipiros, Americii, America de Sud, de Nord, Africa, Europa, așa, ninte de se spărța aici, are avut bani. Aici este ideea generală. Are avut de limbă, όχι bani. Limbe, are avut de limbă. Limbe și bani. Ce glosa de ζωή, are avut de ce limbă glosa de grec. υπήρχε Δεν ακούω, μιλάνε πολύ. Τι είπατε? Λοιπόν, εγώ είπα ότι υπήρχε ζωή σε αυτόν τον τόπο δεκάδες χιλιάδες χρόνια αυτό πριν. αποδεικνύεται από τα ευρήματα. Φύτεψε η ζωή εδώ και πριν από να διασπάσουν οι για τη ζωή λέω, αυτό λέει. Ορμόμενοι, οι Έλληνες ορμόμενοι εξ Αιγιείδος, από την Αιγίδα και εξακτηνούμενοι. Και για γλώσσα όμως. Και ναι, το λέει παραπάνω. Ότι το λέει χιλιάδες χρόνια με καταγεγραμμένα ιστορικά γεγονότα και ονόματα προσωπικότητων που έχουν ονοματοδοτήσει κάθε τόπο, έχουν δώσει όνομα σε κάθε τόπο που έχουν βρεθεί. Și are dată numai de tot globul este azi. Cum știți, Europa este numai de Ελλάδα. Și America și Africa. Έχω την γνώμη ότι αυτό μπορούμε να το φωτοτυπήσουμε και όπως είναι οι φίλοι εδώ από την Αλβανία, την Ρουμανία, την Γαλλία, τα Σκόπια. Ναι. Λοιπόν, να το πάρουν και να το μεταφράσουν. Ναι, κάποιος θα μπορεί να το μεταφράσει, να το έχουν στα χέρια. Αυτό είναι το καλύτερο. Ο καθένας να πάρει έναν αντίτυπο.
Τώρα δίνει εν συντομία ελάχιστα παραδείγματα της παρουσίας των Ελλήνων στην αποτάτη αρχαιότητα. Κάνω μια παρένθεση εδώ. Μπορείτε να σας δώσω το mail, να γράψετε, να στείλετε στον συνάδελφό μου, τον Ξενοφόντα τον Μουσά. Είναι διευθυντής του εργαστηρίου αστροφυσικής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Πείτε το. Putem să avem, să anexăm e-mail-ul Ξενοφών Μουσάς. cu Xenofon Musas. Είναι υπεύθυνος που? Είναι διευθυντής του εργαστηρίου αστροφυσικής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Este director la laboratorul de astrofizică. Και ο μόνος που μετήχε Este singurul ce lua parte la comision. Στην επιτροπή που ανέγνωσε τον μηχανισμό των αντικειθήρων, την επιτροπή από Κέμπριτζ, Χάρβαρντ, Όξφορντ. Ναι, τον μηχανισμό των αντικειθήρων. Τον λεγόμενο παλιά αστρολάβο. Este singurul, este unul persoan του κόσμου ce precunoscut mecanismul υπολογιστού. Κύθαρα. You know that. Cum σου δισέ μου να διαμηνέσει. Δεν τον γνωρίζουν το μηχανισμό. Το μηχανισμό, το σαν κομπιούτερ που λέμε, μπορεί να ήταν αυτό το παλιό. Ήταν κάτι πολύ ανώτερο από κομπιούτερ. Máme văzut tu internet un mecanism ce a spart și deci tot cosmul azi, deci Ellinge avea un computer. Și πόσα χρόνια ήταν, 2000 χρόνια, έτσι. Όχι, ο μηχανισμός βρέθηκε στις αρχές του 20ου αιώνα βρέθηκε. Βρέθηκε, αλλά φτιαγμένος όμως. Φτιαγμένος τον δεύτερο αιώνα π.Χ. Ήταν δηλαδή... Δεν ξέρουμε πότε έγινε, ξέρουμε πότε βυθίστηκε. Γιατί μετράνε... 200 χρόνια, έτσι. Π.Χ. Și știm că nu știm când se face, când se adără, mai știm când se îmbătă. Când se îmbătă το αμάρ. Și aici este dausul criei înainte de Χριστό. Εγώ είπα, εγώ ανεφέρθην στον κύριο Μουσά. Γιατί ο κύριος Μουσάς, σε συνεργασία με την NASA, este τώρα του collaborațion cu NASA, știți cu NASA că este. Λοιπόν, έχουν μεταφέρει τη χρονολόγηση των ομηρικών επών. A adus cronologia de la anii de Omer, ομερική εποχή. Περίπου 2.000 χρόνια πιο πριν, aproape de 2000 de ani mai înainte, πώς, επειδή ο Όμηρος αναφέρει πώς είναι ο ουρανός, ο χάρτης του ουρανού. Ο Όμηρο αναδούσε cum este Dumnezeul de cerul. Και ξέρουν ότι αυτή η εικόνα δεν μπορούσε να είναι πριν, παραδείγματος χάρη, το 25.000 π.Χ. ή το 15.000 π.Χ. Și știi că este icoana nu poate să schimbe mai înainte de ce-s prins ce-s sprați de mai înainte de Hristos. Και ξέρουν και πότε θα ξανά είναι αυτή η εικόνα. Și știi și când se ξαναφυτσιά înapoi aici η εικόνα. Αυτοί λοιπόν λέγαν αυτά τα πράγματα και έρχεται τώρα ο κύριος Στάμου να μας δώσει μερικά παραδείγματα της παρουσίας των Ελλήνων σε πολύφωνο. Când se face reprezintă Ellinie, Grecia, mai înainte. Ellinie, nu de Grecia. Λοιπόν, έχουμε πάρα πολύ. Μην μου κάνετε έτσι. Πρέπει να τους τα λέμε αυτό και να το πάρουν το κείμενο. Καλύτερα είναι να κάνουμε γενικά και μετά θα λοιπόν, έπρεπε να μου το πεις να κάνω μια περίληψη για να το πει. Έχουμε λοιπόν πρώτα τον κατακλυσμό του Δαρδάνου. Πρώτος και δεύτερος κατακλυσμός Δαρδάνου, όπου ήταν ο σχηματισμός ανοίγματος του Βοσπόρου και των Δαρδανελίων
ξανακλείσιμο του Βοσπόρου, ξανά άνοιγμα πορθού επικοινωνίας Ευξήνου Πόντου και Αιγαίου κτλ. Εν πάση περιπτώσει, ο κατακλυσμός του Δαρδάνου έγινε η πρώτη αυτή το 12.500 π.Χ. και το 6.000 π.Χ. Avem cum știți cataclismul ce este faptul la Dardanele și la este Mare Thalas, Mara Laiț este, și știți voi din România, și este cataclismul ce este fapt Daur, și Daur sprați de Eimaninte și 6 de Eimaninte. Λοιπόν, στη συνέχεια μιλάει για τον κατακλυσμό του Ογίβου και λέει ότι κάτι που το ξέρουμε, το γράφανε και οι Αιγύπτιοι, ότι ο Αιγυπτιακός πολιτισμός ήταν ελληνικός, γνωρίζαμε ότι όλο το βόρειο μέρος, δηλαδή αυτά που λένε, σας τα πω εγώ, η οποία είμαι και αρχαιολόγος, εκτός των άλλων. Το πρώτο μου πτυχίο ήταν από το Πανεπιστήμιο Αθηνών και τελικών. Όλο το βόρειο μέρος της Αφρικής ήταν ελληνική περιοχή, δηλαδή ήταν η Κυρηναϊκή Πεντάπολης, που ήταν από εκεί που είναι η Λιβύη και πέρα προς Δυσμάς. Μετά είχαμε τις 3 πόλεις της Αιγύπτου, έπαιρνε τη στροφή με Τύρο και Σιδώνα και ανέβαινε τη Μικρασία, την λεγόμενη, με την Δωρική Εξάπολη, την Αιωλική Τετράπολη και την Ιωνική Δωδεκάπολη, η οποία πήγαινε και μέχρι απάνω, στην Ταυρική. Γι' αυτό είπε ο Πούτιν, για ποια αυτή μιλάτε, λέει Ουκρανία, αυτό είναι ελληνικός χώρος. Έτσι. Ναι. Βραζέκατσι, Αιγυπτιακός πολιτισμός, βραζέκα κουλτούρα di Αίγυπτο, μανίντη, era una cultură elină. Și nu zicem gol de Egipto, ma zicem de tot, cum zicem, Marea Mediterană, ce era o cultură elină și bine nu zicem minte toate că zicem, aici tetra, penta, sunt toate aici și o să le aveți toate unde cântați pe unde ficeți traducere într-o limba Θέλω να τους πω κάτι. Λέμε την θάλασσα Μεσόγειο. Αλλά Μεσόγειο σημαίνει το μεσαίο χέρσο τμήμα. Το μεσαίο τμήμα της γης. Αυτό σημαίνει Μεσόγειος. Το μεσαίο χέρσο τμήμα. Πείτε το. Zicem τη Mara Mediteranee, zicem, anamsa di loc. Ετέρα, μέση ετέρα, Mediteranee. Μέση του λόκου. Μέση του λόκου. Ετέρα este locul. Μέσα di loc, γίνεται τη λίμπα Ελλήνη. Dapoi είναι τώρα Mediteranee și tu arbinisești mesde. Se vrăzec anamsa di loc. Λοιπόν, του μέση. Λοιπόν, γίνονται οι 2 κατακλυσμοί, οι πρώτοι, οι οποίοι είναι 12.500 χρόνια π.Χ. Când se face cataclismul din πρώτα, este σε 2 βάσεις, σε 2 επίπεδα. Του dau nivelii. Το πρώτο είναι, γίνεται αυτό που λέμε σήμερα εύξηνος πόντος, ήταν πολύ πιο γενικευμένη, γι' αυτό και δημιουργήσει τις στέπες. Λοιπόν, και γίνεται στον εύξηνο πόντο και συνάμα με τεκτονικό σεισμό από την σύγκληση των πλακών, πιέζεται το στρώμα και τι γίνεται. Ανοίγει, σχίζεται το βουνό, εκεί που είναι, πώς το λέμε που ερχόμαστε από τη Θεσσαλονίκη. Τέμπη. Τέμπη. Όπου? Στα Τέμπη. Τα τέμπη, σκίζονται τα τέμπη, κατεβαίνει με ένα ζιγζάκ, σκίζει τους δελφούς, σκίζει το βουνό
αφήνει τις φεδριάδες πέτρες που φαίνονται από μέσα, άλλο αν γίνεται πανίδα μετά. Λοιπόν, και δημιουργείται αυτό το ρήγμα και προχωράει μέχρι το Μεσολόγγι, στην Κλεισούρα, όπου ξεσκίζει και εκεί τα βουνά. Γι' αυτό και εκεί υπάρχει παντού πετρέλαιο κάτω, γιατί το πετρέλαιο δημιουργείται από τους όγκους των δέντρων και τα λοιπά που καταβυθίζονται και πατικώνονται πολύ. Λοιπόν, όταν γίνεται αυτό το πράγμα, το νερό χύνεται στα κατώτερα σημεία. Και πρέπει να ξέρουμε ότι Θεσσαλία είναι η θέση της Αλσαλός, της θαλάσσης. Και όλο αυτό το νερό χύνεται και μαζί με τον προηγούμενο του 12.500 χρόνια καταποντίζει τα πιο χαμηλά μέρη της γης, δημιουργώντας ένα πράγμα σαν ποτάμι γύρω από τα πιο υψηλά μέρη. Αυτά που σας λέω θα τα βρείτε, αν πάτε στο γεωλογικό του Πανεπιστήμιου Αθηνών, θα τα δείτε με τα μάτια σας χαρτογραφημένα από τους γεωλόγους με τα στρώματα και την αυτή. Λοιπόν, πολύ αργότερα, δηλαδή περίπου μετά το 6.000 στο 4 με 5 κατά τους γεωλόγους, θα σπάσει και το κομμάτι του Γιβραλτάρ και θα χυθεί, δηλαδή θα πάθει καθαβήθηση και θα χυθεί και ο Ατλαντικός, οπότε θα έχουμε μεγαλύτερη καταβήθηση και θα μείνουν οι 3 περίπου χιλιάδες κορυφές του ελληνικού αρχιπελάγους. Πείτε το τους αν το ξέρουν. Η Ατλαντίδα. Θα πούμε για την Ατλαντίδα τις δύο θεωρίες. Είναι σε αυτή τη χρονική Θα το έφταση. πούμε, υπάρχουν δύο θεωρίες. Να ασχοληθούμε με το αντικείμενο. Αυτό θα τους δώσουμε, έχουν κουραστεί με την Ναι. Δεν μπορούμε να Όχι, όχι. Ήρθαμε για αυτό το πάρουμε μετά. Έπρεπε να μου Δεν είναι κακό να παίρνουν πληροφορία σημαντική. Δεν χάλασε ο κόσμος. Δεν θέλετε να τα ακούτε αυτά. Ασφαλώς, ναι. Λοιπόν, κυρία Ζάνη, εγώ είμαι ειδικός γεωλόγος και εγώ τα καταλαβαίνω όλα αυτά. Όμως, αυτοί δεν είναι όλοι γεωλόγοι, εγώ θα τα πω γενικά έτσι. Εσείς θα τα πείτε καλύτερα από μένα, αφού είστε και γεωλόγος. Και νομίζω ότι αυτό το κείμενο πρέπει να το περάσουμε λίγο πιο γρήγορα. Γιατί... Εγώ λέω το κείμενο να πάμε μόνο στο τέλος. Ναι. Και λέω να το πάρουνε. Έτσι. Θέλετε να το διαβάσω όλο και να κρατάτε σημειώσεις, να το διαβάσω αργά. Να το διαβάσετε μόνο και εγώ κρατάω σημειώσεις και λέω τα πιο σημαντικά. Θέλω μόνο να τους πείτε ότι μετά από όλη αυτή την καταβήθηση έμειναν οι 3.000 κορυφές του ελληνικού αρχιπελάγου. Λοιπόν, εντάξει. Η χειμλαίστη περίοδο της Δισέμπλαντου, τα ως πλατινίγη διέμανιν και σύρωση φάκα differenziare плакали войштицко, то Московську університеті Хістів. Ці тут este звілюпара locul întreg este Tuchinis. Smina. Nu sta, fugi. Este Smina, Bănează. Πώς έχουμε μπόρκαμε. Τώρα στέλνω σήμερα. Ους κυρέμ στην γεωλογία. Ας nu filmul se ο bază. Τζέσουμ. Ținut του γεωλογία. O Dzesum, aici Dzesum. Αλλά este un suțeac, ăla cu Dzesha, e un suțeac. Și când se δημιουργεί, când se feți creare, este mara, cum zice o roaia mavră, cum zice, Marea Neagră, de exemplu, iar și este amara de, n-am zis, de tot locul ăla, și de tot surpara ți feți a hândoasă, ți fugishima, armase un arhipelagos cu 3 de nisii, ți tu eleni, ți de Marea Mediterană. Și zici τώρα, nu facem mult, alergim mult pe această temă, deci avem alt lucru să zicem mai mult, și aici su golosul cantă și mine nu să-mi dau lucruri și le zic cu un minut. Tu care de țări epoche era aici în noi?
Μάιο τριμπάρι του Σόνικ. Οκ, κυρία Ζάνη, συνεχίζουμε να το βάσουμε. Μετά λέει, αυτό δεν έχει, γιατί είναι όλο αρχαία ελληνικά κείμενα. Χρησιμοποιεί όλο αρχαίο ελληνικό κείμενο από τον Όμηρο, από τον Διονύσιο, τον Αλικαρνασσέα, που δεν έχει νόημα να τα μεταφράζουμε και να μεταφράζουμε εκείνα. Μιλάει απλά για την Τρία, την πρώτη πόλη της Τρίας, που είναι αμέσως μετά το δεύτερο κατακλυσμό του 6.000 που θα γίνει. Και αποδεικνύει από τον αρχαίο τις μαρτυρίες και των Ρωμαίων συγγραφέων, αποδεικνύει αυτό το πράγμα. Si vedi, essendo due documenti sono quelli di Eli, ma essendoci della scrittura, ti sento di Roma. Si dice tutti questi sborsi, την αλήθεια, si sente queste origini, si fanno. Μάλιστα. Μετά πάει η τρίτη απόδειξη περιληπτικά που δίνει είναι η Ιθάκη. Λέει, έχουμε ακριβές γεωγραφικό στίγμα της ομηρικής Ιθάκης του Οδυσσέως, ως κειμένης βορειοδυτικός των άλλων τριών μεγάλων νήσων του Ιωνίου, προς Ζόφων, όταν κάνω έτσι είναι αρχαίο κείμενο, προς Ζόφων, ενώ υπήρχαν και πολλά μικρότερα νησιά, όπως Τάφος, Κροκύλια, Αιγίλιψ, Αστερής, σήμερα Θιάκη, Μεγανήσι, Κάλαμος, Αρκούδη. Το μεγαλύτερο νησί ήταν το Δουλίχιον, η Ακαρνανία ως νήσος τότε. Προς Ιώ, ανατολικός δηλαδή της Λευκάδος Ιθάκης. Σκεφτείτε πότε ενώθηκε η Ακαρνανία με την Αιτωλία λόγω προσχώσεων των ποταμών, δηλαδή πόσο πίσω πάμε στο χρόνο. Ακολουθεί η Σάμη, σημερινή Κεφαληνία, και η Ζάκυνθος προς η Έλιον, νοτίως της Λευκάδος Ιθάκης. Κυρία Τζάνη, συγγνώμη λίγο, στο προκείμενο έχουμε, το θέμα είναι το άλλο το δικό μας. Αυτό μην το αναλύετε. Συγγνώμη λίγο που παρεμβαίνω. Ήρθαν οι άνθρωποι για να ακούσουν το γλωσσικό ιδιώμα των Αρεμενίων Ελλήνων. Για να ακούσουν τον Αριστέα και εσάς να το προλογίσετε. Μου είπαν να το διαβάσω. Συγγνώμη λίγο, να κάνω την παρέμβαση. Εμένα μου είπαν να το διαβάσω. Εντάξει, θα διδάσκω όλα τα πανεπιστήμια. Ας θα το δώσουμε στον κόσμο να το έχουν, να διαβάζουν Λοιπόν, έχει λοιπόν μερικές αποδείξεις και καταλήγει. Και πάμε στην Εσπέρα, την Εσπερία και το Σούρουπο, Σουρουπώνει, όπου γράφει ο ερευνητής γλωσσοδιατρίβων Αριστέας Γραμμόζης, ο Αρημένιος Βλάχος του Κεφαλόβρυσου. Σημαίνει δύο ήλιος. Πόθεν προκύπτει. Μα γράφεται με συλλαβική ακόμα γραφή ως πάση ρε, αυτό πώς προφέρεται. Πάση ρε ου. Πάση ρε ου. Είναι τα σύμφωνα που παραμένουν, ενώ τα φωνήτα των λέξεων μπορεί να αλλάζουν στην πορεία του χρόνου. Συμβαίνει όμως ενίοτε αναγραμματισμός που βγάζει νέες ηχητικώς λέξεις πλην ιδίας σημασίας. Καραφλός, φαλακρός. Έτσι, από το καράφαλος. Έχουμε και εμείς σήμερα τέτοια, και σήμερα τα κάνουμε. Σε όλες τις γλώσσες. Κανένα έγκριτο λεξικό δεν θα μας κάνει τέτοια ανάλυση. Το κάνει δηλαδή, θέλει να πει ο Αριστέας. Περαιτέρω το πισίρο διαβάστηκε σιπυρό και έγινε εσπέρα και σιροπή. Διαβάστηκε και σιροπή. Οπότε έγινε σούρουπο στη δημοτική. Είναι αδύνατον, ως βλέπετε, να αποκοπούμε από την αρχαία ρίζα και κληρονομιά. Η ελληνική γλώσσα και γραφή είναι σύμφυτες με την μυριόχρονη ιστορία μας. Μύρια, εκατομμύρια. Όχι εκατομμύρια, μύρια είναι 10.000. Με μίλια. Όπως λέμε και στα αλβανικά, μίλια.
Λοιπόν, isto que era zborlu este un jezik u geologiji în general, ma dapoi au kisi u istoria de limbă, ci este alexit mult și mai vrem să vedem că cum este zborul și cum era și cum este, lipsește să vedem tu origine de maninte, că ți-a și tu limba greacă de selină, de are de aceste lucruri. Cum este falacros, caraflos. Așa cum este și cum zicem noi, ubitisim și udipisim. Caracota uzeți udipisim și uzeți mai bun de mine, noi zicem bitisim. Αλλά asta este zborul dip. Αλλά zborul dip, cum știu mine, este și limba elină. Διαβάți, dip. Αυτός είναι dip. Είναι στα βλάχικα, όμως dip σημαίνει ότι τελειωμένος, τελειωμένη δουλειά. Δεν θα σας κουράσω εγώ, επειδή ήδη κουραστήκατε. Θα προσπαθήσω να πω μερικά πράγματα που να είναι έτσι μέσα στο μυαλό μας, για να μην μας παραπλανούν και μας παραπληροφορούν. Voi veți da niște lucruri ce ne fac cu narodul și ne da informații ψεύτικες. Μου λένε ότι δεν είπα, εγώ είμαι η Μαρία Ιτζάνη, είμαι καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, πήρα σύνταξη πρόσφατα και το Πανεπιστήμιο με τίμησε και με έκανε ομότιμη. Εντάξει, με τίμησε γιατί ήμουν και από Πανεπιστήμιο του Εξωτερικού τιμημένη, όχι γιατί... Este doamna Zani, este profesoră la Universitatea de Athina și τώρα are și tu pensie și τώρα i-a dat și titlul omotimi ce vrea zică tot tinisitul. Ναι, είναι τιμητικός τίτλος. Este titlul de tinii ce se da. Και το επάγγελμά σας? Καθηγήτρια πανεπιστημίου. Καθηγήτρια η ειδικότητα. Η ειδικότητα του πανεπιστημίου, τι είναι στο σχολείο? Η ειδικότητα, ναι. Η ειδικότητα είναι ένας συνδυασμός, επειδή εγώ ήμουν κάτοχος 4 βασικών πτυχίων, ένας συνδυασμός δύο. Ναι, έκανα κοινωνιολογία παιδείας. Κοινωνιολογία. Γιατί ήμουνα απόφυτος της παιδαγωγικής ψυχολογίας και της κοινωνιολογίας. Είχα αυτά τα δύο και έκανα κοινωνιολογία παιδείας στο διδακτορικό μου και ταυτόχρονα ήμουνα της κλασικής γραμματολογίας και με μάστερ στη φιλοσοφία από την Αγία. Ούτε είστε διπλώμες αραβούτε του... Thank you very much. Σας ευχαριστώ πολύ. Και ευχαριστώ στα ελληνικά σημαίνει ότι μου κάνετε καλή χάρη και σας την ανταποδίδω. Ευχαριστώ. Είναι ο χαριτωμένος άνθρωπος. Ευχαριστώ, βραζέκα, est omul ce este ahărsit. Υπάρχει ένας άνθρωπος σε αυτόν εδώ τον τόπο το χαρισματικό και δεν το λέω αυτό γιατί κατά το ίμιση είμαι υπηρώτησα, αλλά ο Αριστέας ο Γραμμόζης που εξαιτίας των ενδιαφερόντων του αυτόν τον γνώρισα και για την προσφορά του αυτή στην αλήθεια και στο δίκαιο. Γιατί ο ποιητής μας, ο εθνικός ο Σολωμός, είπε το έθνος πρέπει να θεωρεί εθνικό ό,τι είναι αληθινό. Și ne lăsește aici lucru de Aristea, că ce este de alicia
este lucru să dezburăm ti alithia, care alithește și care este în dreptate. Care este în drept. Dreptate și dice. Dreptate și alithia. Și cum zice Solomon, e poate? Ο Σολομός έγραψε το έθνος πρέπει να θεωρεί εθνικό ότι είναι αληθινό. Δηλαδή, razeka naționul πρέπει, lipsește să-și considerască națion oricât este de alithia. Asta e dicul. Και όλη η προσπάθεια που μπορεί να καταβάλλετε για να βρείτε ποιοι ευεργέτησαν αυτόν τον τόπο, θα δείτε ότι από όλη την επικράτεια την ελληνική, όπου υπάρχουν Έλληνες, βοήθησαν κατά καιρούς και βοηθούν τον τόπο, αλλά το μεγαλύτερο μερτικό της προσφοράς, είτε ως ευεργέτες με τα χρήματά τους, είτε ως ευεργέτες με την προσπάθεια που έκαναν για τα κείμενα, για την ανάγνωση, την πρέπουσα και την διάσωση της ελληνικής γραμματολογίας, όπως λέμε, δηλαδή τα κείμενα που απέμειναν, είναι από την Épiro. Și cum știți, are mulți oameni ce are faptă bun, evергheți de cosmul întreg, și autoladă are mulți evергheți ce se întâmplă și cum știți, mai mulți din ăștia sunt de Épiro, de aici loc de acolo. Και θα μπορούσε να ρωτηθεί κανείς, Poate să n-apă verde. να αναρωτηθεί πάνω στο θέμα, γιατί χρειάζεται να ψάχνει κάποιος να βρίσκει την αλήθεια και το δίκαιο για ό,τι αφορά την Ελλάδα και τους Έλληνες. Că ce lipsește vărnul și auto-întreabă de suna lui, dacă putem din aliția și dreptul aua tu Ελλάδα și τη Ελλήνη. Ομολογώ ότι είχα βάλει αυτό το ερώτημα στον εαυτό μου χωρίς να μπορώ να δώσω απαντήσεις. Και με βοήθησε ένας εξαίρετος καθηγητής μου στη Γαλλία, Georges Riou. Georges Riou. Și mă întreb și mine în fapt aici auto-întrebare cu sina mea, că ce aici lucru și apandisia mi-a dat un profesor de Franța, Φιλόσοφος και παιδαγωγός. Georges Filou. Φιλόσοφος και παιδαγωγός στο Παρί Ρενέ Ντεκάρτ, δηλαδή τη Σορβόνη την Σέιν, την 5. Este de Universitatea de Sorbonne din Pent. Λοιπόν, και τι μου είπε? Ce zici? Μου λέει, κοιτάξτε, πάρτε τα γεγονότα και θα καταλάβετε. Zice, ia faptele și fă analiză. Έχετε την πλουσιότερη γλώσσα. Aveți limba mai avută. Γνωρίζετε ότι όλες οι ευρωπαϊκές γλώσσες Știți că toate limbile europene έχουν βάση are τα bază ελληνικά. limba elină. Αυτό δεν το αμφισβητεί κανείς. Azi este nu face niciun tastrapeți este nu este. Este realitate. Και όμως Și την γλώσσα σας χτυπούν, προσπαθούν να σας αποκόψουν από τα γράμματα την αλφάβητό σας που ευεργετεί μόνο με την εκφώνησή της η αλφάβητος, χωρίς να τα ξέρετε τον εγκέφαλο των παιδιών. Αυτός ήταν παιδαγώγος και το ήξερα αυτό το πράγμα από τότε, γιατί τότε κάναν τις έρευνες. Λοιπόν, και δύο πράγματα δηλαδή να θυμηθείτε. Το πρώτο, να μας αποκόβουν από την ιδιοκτησία των γραμμάτων της αλφαβήτου και τα βάζουν σε έναν λαό που δεν υπήρχε ούτε σπερματοζωάριο εκεί στον τόπο όταν εμείς ήμασταν κοινωνία εκεί. Και το άλλο, ότι παίρνουν τις λέξεις μας και προσπαθούν να τις συρρυκνώσουν με εκπτωτικά σχήματα, καταγγέλλοντας ότι είναι δύσκολα, ότι είναι έτσι, για να απομακρύνουν τους Έλληνες
από την εκφορά και την κανονική γνώση της ελληνικής, αυτό που είπε ο έφηβος στη Βουλή προημερών, στον Υπουργό Παιδείας, του λέει, τι λέτε κύριε, χωρίς γνώση της ρίζας της γλώσσας, πώς εγώ θα ξέρω να μιλάω σωστά τη γλώσσα μου και να αναπτύσσω και τον εγκεφαλό μου. Δεν γνωρίζετε τις έρευνες. Λοιπόν. Și le fac, aici sunt xeni, poate și europeani, americani, alți lucruri, o fac pe două lucruri. Unul se ia cu alfabetul, se vrata să o sparge cât mai mult și să scoate din loc eu este originea lui. Și al doilea este să ia zborurile de limba elină și le fac instrumentalizare o altă formă, dar să le scoate și să le facă cât mai departe de limba elină. Și aia este și limba, τι este zborul, aici leggeți în franceză. E ο καθηγητής, ο Γάλλος. Ναι, ο Ζόρζ Ρίου, αυτός που το είπε. Και μετά μου λέει, έχετε πάει στο Harrow on the Hill. Είναι το σχολείο που παραδοσιακό στην Αγγλία που βγάζει τους top. Εκεί θα δείτε στην καρέκλα ακόμα την γράφει Churchill, ο Byron, όλες οι μεγάλοι. Εκεί μου λέει έχει 8 ώρες την εβδομάδα αρχαία ελληνικά. Όπως και εμείς εδώ στο Ντοφέν, τα σχολεία που έχουμε για την άρπουσα τάξη έχουν ελληνικά. Και δεν έχουν τα public school, τα παιδιά που είναι για τα παιδιά του λαού. Έβαλε η Αγγλία πριν από 2 χρόνια, το ξέρετε αυτό, ότι έβαλε και στα public, από την 5η τάξη και η δημοτικού. Δεν το ξέρω. Ούτε εγώ δεν το ξέρω. Σας το λέω να το ξέρετε. Ακούστε, εγώ είμαι πρωτοκλασσάτη καθηγήτρια. Είναι ποινικό αδίκημα να πω ψέματα, δημόσια. Μπορείτε να μου κάνετε μήνυση. Και επειδή μαγνητοφορείτε, σας λέω το γνωρίζω, άρα δεν μπορεί να... Lipsește zgrim acelite sentu diarihina, că ce manu sentu diarihina puteți să ficeți mήνυση la judicolul penal, că ce nu zem diarihina. Με ρώτησε, δεν το ξέρω και του λέω, σας το λέω εγώ. Λοιπόν, βάζουν λοιπόν τα αρχαία όλοι αυτοί, χρόνια, η άρχουσα τάξη λοιπόν που πρόκειται να πάρει, να διευθύνει και να κυριαρχήσει σε αυτό, μαθαίνει αρχαία ελληνικά, αλλά δεν μαθαίνουν οι υπόλοιποι. Και στην Ελλάδα σας τα έχουν βγάλει από την εκπαίδευση. Γιατί μου λέει. Ce se face τώρα του Αγγλii? Του Αγγλii zice acel profesorul de Franța, George, zice este școliu, eu era acolo, așa școliu am învățat și Churchill și alți oameni școlați de Anglie, eu se înviață tora de clasa de ținții, și sus se bagă arheea ελληνικά, τα viață engleză, picior de englez, picior nit, piciorați. Și cum este putută, tu Ελλάδα, și nu se bagă aici limba, ce este limba lor, limba alinii. Αυτά δεν είναι τυχαία ερωτήματα. Asta nu sunt, aceste lucruri nu sunt de tihie aici zboară de sematică, de semgeama. Όπως επίσης το άλλο που προσπαθούν να κάνουν είναι να συρρυκνώσουν το έθνος των Ελλήνων. Γνωρίζουν, διότι μπορούν σήμερα να πάρουν μυελίτιος των ταφικών ευρημάτων, δηλαδή το μεδούλι το μέσα, αυτός ο μυελίτης από τα κόκαλα, και να βρουν το DNA. Άνετα. Είναι καταπληκτικό το τι ευρήματα έχουμε. Μερικά από αυτά, όπως του Πρίνστον, το δηλώνω και μπορώ, μου είπανε δεν το λες και τα λοιπά γιατί στο δίνω με αυτήν αυτή, αλλά μόνο σε μια αίθουσα δικαστηρίου μπορείς να πεις την πηγή σου. Το Πανεπιστήμιο του Πρίνστον κατέδειξε ότι όλο το κέλτικο στρώμα, όλο, είναι ελληνικό φύλο. Να γιατί οι Σκοτζέζοι θεωρούν και διδάσκουν στα σχολεία τους ότι είναι Έλληνες, ελληνικής καταγωγής, οι Σκοτζέζοι. Να γιατί ο Γάιος Ιούλιος Καίσαρας, το Ντεμπέλο Γκάλικο, παρακαλώ να το διαβάστε, θα δείτε να γράφει εκεί ο Γάιος Ιούλιος Καίσαρας, ο οποίος είχε ζηλέψει τη δόξα του Θουκυδίδου και γράφει και αυτός και γράφει
όπως ο Θουκυδίδης, δηλαδή μιλάει για το λαό, για τα φύλλα κτλ. Λοιπόν, πριν πει για τη μάχη, και τι λέει, οι ιερείς των Κελτών καυχόνται ότι έχουν την καταγωγή τους από την Ελλάδα, η δε λατρεία των Τριειδών είναι στην ελληνική. Είπατε τίποτα. Και για να μας αποτελειώσει, την ώρα που πάει στο κεφάλαιο για τους Γερμανούς, γιατί ως γνωστόν τα γερμανικά φύλλα, τα Τούρκοι, Ούγγροι και Γερμανοί είναι πρωτοξαδέλφια φυλετικά. Γι' αυτό και πάντα είναι μαζί. Τούρκοι, Γερμανοί και Ούγγροι. Οι Γερμανοί δε με τους Τούρκους είναι πρωτοξαδέλφια. Γι' αυτό και είναι πάντα μαζί. Λοιπόν, φιλετικά, εθνοφιλετικά δηλαδή. Μην κοιτάτε τώρα που οι Γερμανοί ξέρω εγώ μπορεί και με διάφορα άλλα από τα αυτά. Ποιανού είναι το αποτέλεσμα αυτό, για τους Ούγγρους, Γερμανούς και Τούρκους. Είναι. Θα το διαβάσετε και στην ιστορία. Και στην ιστορία, αλλά και τα αποτελέσματα. Δεν χρειάζεται να κάνετε, γνωρίζετε από την προέλευσή τους, από πού έρχονται. Ξέρετε από πού ήρθαν οι Ούνοι, ξέρετε από πού ήρθαν οι Γότθοι, ξέρετε ότι στη Δύση λεγόταν όσοι εγκαταστάθηκαν Δύση-Γότθοι, όσοι Γότθοι εγκαταστάθηκαν στην Ανατολή ήταν Όστρο-Γότθοι, Γότθοι όμως. Όχι Γότσι, γιατί εγώ είμαι Γότσης. Όχι Γότθοι. Οι Γότθοι με τα... Αυτά δεν είναι το ίδιο. La Università di... Στο αντικείμενο είναι αυτό. Στο αντικείμενο είναι αυτό. Μισό λεπτό. Γιατί την κάνεις αυτή τη δουλειά? Την κάνεις γιατί έχεις αναστατώσει αυτούς που θέλουν να τη χτυπήσουν. Πώς θα αποδείξεις γιατί σε χτυπούν? Αυτό είναι το σημείο. Γιατί αν το αποδείξεις και το καταλάβει ο κόσμος αυτό, μετά θα πάει να αγοράσει εδώ και θα είναι πολύ εύκολο. Και πριν διαβάσει τον Αριστέα, μπορεί να πάει να διαβάσει τον Τίμαιο και να τα βρει αυτά. Λοιπόν, εκείνο τώρα που έχει σημασία. Για να τα πω λίγο αυτά. Ναι. Era Universitatul di Princeton ci a răscos un rezultat și Kelție, știți Kelție? Sunt de origine helen. Și are multe lucruri alte, sunt de fapt și de DNA, ce sunt ADN, DNA, se fac analize și se vede că multe lucruri ce sunt și tu Arabă, tu Europa și tu Căpătat, ce sunt de origine helen. Așa cum știți mult bine, Γερμανία, Ουγγαρία και Τουρκία σαν του Κουσουρίνη. Ναι. Και λέω για το Γάιο Ήλιο Κέσαρα, στον τεμπέλο Γκάλικο. Σειράζει Ιουλ Κέσαρο, που στείς μult bine că era Iul Κέσαρο, era mult θαυμαστής τούτο έργο, τούτο όπερα al Θουκυδίδη. Ναι, του Θουκυδίδη και αναφερόταν, όπως ο Θουκυδίδης, στον χώρο, δηλαδή του ποιοι ήταν αυτοί που θα εμπλακούν με τους Ρωμαίους, ποια ήταν η παράδοσή τους, ποιο ήταν το πολιτευμά τους, καταλάβατε. Και με την ευκαιρία αυτή λέει αυτό που σας είπα για τους Δρύδες, ότι έχουν την καταγωγή τους από την Ελλάδα, εκείνοι που κάνει εντύπωση, που εκείνοι λένε η δε λατρεία είναι στα ελληνικά. Και λέω το πιο σημαντικό, πείτε το τους αυτό για να σας πω και το πιο σημαντικό. Και Ιουλ Κέσαρο, μανίντε τις φυσιά πόλεμ που τούτς λαόγοι της στην Ευρώπη, μανίντε φυσιά στούντι, που κάει λαόγους πακ πόλεμ, ce zaconii ar, ce tradit ar acasă la poporul, la lor, la rol, și vedea de apoi că era, mulți la el, era ίδιο cu originea de ελληνικού διαβάσου. Λοιπόν, με τους Γερμανούς λοιπόν λέει, πάνε οι Ελβετοί, οι Χελβέτοι και λένε επειδή τους εξεδίωξαν οι Γερμανοί και πάνε, κυρία αν φύγετε αφήστε τουλάχιστον τα παιδάκια να τα ακούσουν αυτά. Ναι, θα πιούν νερότερο. Τα παιδιά τουλάχιστον. Λοιπόν, λέει, ακούστε, πάνε οι Γερμανοί, οι Ελβετοί, Χελβέτιους τους λέει, και παρακαλούν το Γάιο Ηλιοκέσαρα που είναι στη Γαλατεία να τους ελευθερώσει τη χώρα.
Γιατί οι Γερμανοί τους κάψαν τις καλύβες, τους κάψαν τα αυτά τους όλα και αυτοί φύγανε παίρνοντας μόνο τα δέλτους των οικογενειών. Și știi că cum aici, Helveția, din Svițera, a fost vinere Germania și către stăpsire, ea putere, ea șteseră, și nesără căftară ajutare la Galata, nu? La Romeus. Căftară ta se ajută, și luară gol la țările se avea de casă, și puțină și a rămas fără patrie. Και γράφει λοιπόν, πήγε ο Γάιος Ήλιος Καίσαρας, τους ελευθέρωσε και τους αποκατέστησε, αλλά λέει την εξής πληροφορία.